Χαίρετε κύριε Πολύζο, χαιρετώ την πολυαγμένη μου Θεσσαλία. Και, να τα λέμε όλα, Μαγνησία. Και Πήλιο ειδικότερα. Και Βυζίτσα ειδικότερα. Βυζίτσα. Εκεί ήταν το Πάσχα σας? Ναι. Και ήταν εξαιρετικά. Ήταν, θα έλεγα, παραδοσιακά. Κάτι που λείπει σε εμάς που μένουμε στις πόλεις και είμαστε τι εννοείτε, απόμακροι. ότι σουβλήσατε και ψήσατε ο ίδιος? Όταν λέμε παραδοσιακά, τι εννοούμε? Το έχετε και ναι, με το ψήσιμο? είχαμε μια ομίγυρη, μια παρέα που αρχίσαμε και κάναμε ό,τι πρέπει να κάνουμε για την παράδοση και για το Πάσχα. Ξέρετε, αυτή η κατάνοιξη βραδινή, δηλαδή στην παλιά εκκλησία στη Βυζίτσα, αιώνων εκκλησίας, που σου θυμίζει μια άλλη εποχή, είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα από τις απόκοσμες πόλεις που ζούμε έτσι κι αλλιώς. Αποξενωμένοι όλοι μας. Το Πάσχα στο χωριό δεν βγήκε ως επιστροφή στις ρίζες, βγήκε για αυτή την ατμόσφαιρα, την κατάνοιξη που προσφέρουν τα χωριά μας. Και την αδελφοσύνη που δεν έχουμε σε μεγαλοπόλεις. Αυτά είναι ωραία, νοσταλγικά, ανάκληση ωραίου συναισθήματος, με αυτή την έννοια λέω ωραία. Πάμε σε αυτά που περιγράφετε ως δύσκολα και μαύρα και εσείς και οι άλλες αντιπολιτεύσεις. Γιατί είμαστε σε μια κακή στιγμή όπως την περιγράφετε για τη χώρα? Κύριε Πολύζο, λίγο. Το τελευταίο καταφύγιο και απάγγιο του πολίτη είναι η δικαιοσύνη. Αυτή η κυβέρνηση έχει κάνει το χειρότερο που μπορούσε να κάνει. Να αμφισβητείται η δικαιοσύνη από το Α μέχρι το Ω. Να αμφισβητείται το αδέκαστον, το τυφλόν και αυτό που λέω πολλές φορές, το δίκαιο των αποφάσεών της. Αυτό που έγινε με τον κύριο Τζαβέλα χθες με τρομάζει. Με τρομάζει γιατί θέλει πολύ θράσος για να μπορείς να κάνεις κάτι τέτοιο, να προσπαθήσεις να θάψεις μια υπόθεση που αφορά ένα τεράστιο σκάνδαλο και δεν έχει να κάνει με τον Ανδρουλάκη, γιατί τον Ανδρουλάκη δεν τον παρακολουθούσε κανένας. Ξέρετε, δόθηκε εντολή, αλλά δεν παρακολουθήθηκε ο Ανδρουλάκης. Απλά κάνει θόρυβο για να πάρει κανένα ποσοστό και ένα νούμερο παραπάνω. Γιατί αν τον παρακολουθούσαν. Από πού προκύπτει όμως ότι δεν παρακολουθήθηκε? Το είπε ο ίδιος. Δεν πάτησε το link. Ότι δεν πάτησε το link, ναι. Δεν παρακολουθήσε. Αν δεν πατήσει το link, δεν παρακολουθήσε. Απλά έκανε θόρυβο μόνο και μόνο για να κερδίσει κάποια ποσοστά, αλλά δεν έκανε και μήνυση στον κύριο Μητσοτάκη για να τον καθίσει στο σκαμνί τον ίδιο. Το απέφυγε αυτό. Ο καθένας κρίνεται από τις πράξεις και όχι από τα λόγια του. Πάμε στην ουσία. Όταν ο εισαγγελέας του είπα, ο κ. Τζαβέλας, βγαίνει, κύριε Πολύζο, την ώρα που πηγαίνουν οι δικηγόροι 24 Απριλίου και του λένε ότι έχουμε νέα στοιχεία για την υπόθεση, που την αναβαθμίζει, όχι σε πλημέλημα, σε κακούργημα, γιατί κακούργημα είναι. Και ο κύριος, ο συγκεκριμένος Τζαβέλας, ο οποίος είναι το επόμενο στάδιο του δικού σας εισαγγελέως εκεί που έχετε, ένας αξιόλογος άνθρωπος, αλλά δεν ξέρω πώς το έκανε αυτό ο κύριος Ζήσης με τις κάρτες SIM και τα λοιπά, ο Αχιλλέας Ζήσης. Μαθαίνω πράγματα που δεν τα πιστεύω το ίδιο. Αρχιοθέτησε, λέτε, την υπόθεση, ο πρώην αντισαγγελέας. Μαθαίνω πράγματα που δεν τα πιστεύω ούτε ο ίδιος μου, ότι μπορεί να γράψει σε δικόγραφα, αλλά πλέον τα πιστεύω όλα. Δηλαδή, ακούστε, σαν να σας δίνω εγώ το κινητό και λέω: κοιτάξτε, αν δεν είναι κλειδωμένο, κύριε Πολύζο, κάντε τις προσπάθειες και ανοίξτε το. Δέχτηκε δηλαδή ο εισαγγελεύς ότι μπορεί ο κύριος Πολύζος σε ένα κινητό που δεν ξέρει το κωδικό του να το ανοίξει με τις προσπάθειες. Δεν γίνονται αυτά. Δεν γίνονται. Πάμε στον κύριο Τζαβέλα. Εν πάση περιπτώσει, 24 Απριλίου λένε οι συνήγοροι, έχουμε στοιχεία καινούργια. Αναβαθμίζουμε την υπόθεση. Και πριν τα παραλάβει, γιατί δεν μπορούσε να τα παραλάβει ο κύριος Τζαβέλας, ο κύριος Τζαβέλας είχε δώσει την εντολή των παρακολουθήσεων. Ξέρετε, ήταν στην ΕΕΠ. Ο κύριος Τζαβέλας, πριν πάει εκεί, ήταν στην ΕΕΠ. Την εποχή που έδινε ο Μητσοτάκης εντολές να παρακολουθούν διαφόρους τύπους, τις γυναίκες τους, τον αρχηγό ΓΕΘΑ, τον Υπουργό Εξωτερικών. Δηλαδή, μιλάμε για απίστευτα πράγματα. Και ο κύριος Τζαβέλας, επειδή δεν μπορούσε να δηλώσει κόλλημα γιατί ήθελε να τελειώσει την ιστορία, δεν παραλαμβάνει τα χαρτιά και σε 2 μέρες βγάζει διάταξη. Αυτό ξέρετε πώς λέγεται? Θάψιμο, κουκούλωμα, μπάζωμα και έγκλημα. Όποιος το καταλαβαίνει, το καταλαβαίνει. Μα πραγματικά, εγώ το λέω και όλες τις προηγούμενες μέρες, κανείς δεν καταλαβαίνει πώς θα βλάψει το άνοιγμα μιας υπόθεσης την αλήθεια και τη δικαιοσύνη. Λες, την ξανανοίγω για να εξαφανιστούν και τα όποια ίχνη αμφισβήτησης μπορεί να υπάρχουν. Μισό λεπτό. Έχετε δίκιο, αν ήσασταν εσείς που είστε και αθώος, δεν το κάνατε. Το Μέγαρο Μαξίμου είναι ένοχο από τα νύχια μέχρι την τελευταία τρίχα του κεφαλιού του κ. Μητσοτάκη. Πώς μπερδεύεται το Μέγαρο Μαξίμου με την λειτουργία του Άριου Πάγου? Εσείς δεν είστε ο άνθρωπος που βγαίνει έξω και έχει την ευθύνη της εκπομπής? Σύμφωνοι. Ωραία. Ο Πρωθυπουργός δεν είναι κατά τον νόμο υπεύθυνος για την ΕΕΠ? Μα η κυβέρνηση δια του κυρίου Μαρινάκη χτυπιέται ότι δεν μπορεί το Πασόκ, ο Βελόπουλος
να κάνουν τέτοια πλήγματα στο κύρος της δικαιοσύνης. Εμείς. Όχι, διότι επελέγει από την ηγεσία των δικαστών και όχι από εμάς ο κύριος Τζαβέλας. Αυτό είναι το επιχείρημα. Ποιος τον έβγαλε από την επετηρίδα για να τον πάει εκεί? Η κυβέρνηση. Ακούστε, δεν είναι έτσι ακριβώς. Η κυβέρνηση μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Και επίσης η κυβέρνηση μπορεί να δρομολογεί όποια εξέλιξη θέλει. Αλλά πόσο σύνομο είναι εσύ που ήσουν υπεύθυνος των παρακολουθήσεων ως αντικαταστάτης της κυρίας Βλάχου και δίνεις την εντολή να παρακολουθεί τον κύριο Πολύζο, όταν ο Πολύζος, λέω εγώ, ή κάποιος άλλος Πολύζος κάνει μήνυση, σου έρχεται με στοιχεία και εσύ του λες διάταξη και κλείνω την υπόθεση? Λες κόλλημα. Έχω κόλλημα. Αυτό λέει η νομική επιστήμη. Και ξέρετε, δεν είμαι και δικηγόρος, αλλά τα μαθαίνουμε αναγκαστικά και στο Ελληνικό Κοινοβούλιο δεν κάνουμε πλέον πολιτική. Δεν παράγουμε πολιτική και αυτό είναι με ενοχλεί. Αλλά δικαστικές, ακούστε, υποθέσεις, οι οποίες είναι εγκλήματα, που είναι σκάνδαλα και προσπαθούν οι βουλευτές, οι περισσότεροι δεν είναι κατευθυσμένοι νομικά, να βγάλουν συμπεράσματα, αλλά εδώ κάνει το λέω έτσι, κάνει νιάου στα κεραμίδια το σκάνδαλο. Δεν χρειάζεται να το πω. Είναι συγκάλυψη και ντρέπομαι που το λέω, αλλά δεν έχει τελειώσει η ιστορία. Το πάρτι τώρα αρχίζει. Δεν κουκουλώνεται η ιστορία έτσι. Μάλιστα. Όσο και αν θέλει ο Πρωθυπουργός. Πάμε λίγο στην υπόθεση Λαζαρίδη που έχει βγει πια από την επικαιρότητα, αλλά το ρωτώ για τον κύριο Λαζαρίδη σε έναν άνθρωπο που τον είχε εντοπίσει τον Μακάριο Λαζαρίδη το 25. Από καιρό. Γιατί ξέρατε αυτά που σήμερα πια τον ξεμπρόστιασαν και τον ανάγκασαν σε παραίτηση? Έχετε μια γενικότερη πολύ επιβαρημένη εικόνα για εκείνον? Θα σας εξηγήσω. Το 25 λοιπόν η Ελληνική Λύση είχε ζητήσει πάρα πολλές φορές τα πτυχία του κυρίου, λέγοντας ότι αυτό το πράγμα που λες δεν ισχύει, δεν υπάρχει και ο κολέγιο, δεν ξέρω πώς το έλεγε. Αν και εμένα δεν με ενοχλεί να μην έχει πτυχίο κάποιος. Ακούστε λίγο. Εμένα δεν με ενοχλεί να μην έχει πτυχίο ένας άνθρωπος και να είναι και βουλευτής. Γιατί έτσι στερούμε τη δυνατότητα από έναν κτηνοτρόφο, αλλιέα, μελισσοκόμο. Θυμάμαι παλιά είχε οικοδόμο η Βουλή, έτσι. Έτσι, μπράβο. Θα προτιμούσα να έχει αυτούς τους ανθρώπους που παράγουν υπεραξία, και το έχω πει και στη Βουλή αυτό. Παρά κάτι γιατρούς και δικηγόρους που το μόνο που ξέρουν να κάνουν είναι παροχή υπηρεσίας και δεν παράγουν έργο, είναι λειτουργήμα, δεν είναι παραγωγή υπεραξίας προϊόντων τα επαγγέλματα αυτά. Και αν θέλετε να το πω διαφορετικά, έτσι φτάσαμε εδώ. Με κάτι πτυχιούχους που τα παίρνουν τα πτυχία, δεν ξέρω πώς τα παίρνουν, και ανθρώπους οι οποίοι δεν εργάζονται. Γι' αυτό και πτωχεύσαμε. Αν είχαμε ανθρώπους του ΜΟΚΤ που εργάζονται ως 100 άτομα, 150 από τους 300, από όλες τις κοινωνικές τάξεις, η Ελλάδα, είμαι βέβαιος, δεν θα φτάνε εδώ. Αυτό που με ενόχλησε περισσότερο είναι ότι χρησιμοποιώντας κάποια χαρτιά, πήρε τη θέση ενός ανθρώπου που έχει μεταπτυχιακό, διδακτορικό, ή ακόμη και ενός ανθρώπου που δεν έχει μεταπτυχιακό και διδακτορικό, και την καρπόθηκε και ενθυλάκωσε κάποια χιλιάδες ευρώ. Αυτό με ενόχλησε. Το χειρότερο δε όλων είναι ότι ντρέπεται και δεν έχει πτυχίο και πάει και παίρνει ένα πτυχίο το οποίο δεν ισχύει. Είναι λίγο οξύμορα όλα αυτά. Αλλά για να καταλάβετε πόση αδύναμη είναι η Ελληνική Λύση στα μέσα επικοινωνίας, το 25 όταν εβάζουμε, το λέμε, το ξαναλέμε, δεν ασχολείται κανένας δημοσιογράφος. Μόλις τα εθνικά κανάλια, το είπε ο κύριος Πολάκης, ο κύριος Κασελάκης, κεντροαριστερά τα περισσότερα, έχουν μια ροπή προς τα εκεί. Το βλέπουμε, δεν χρειάζεται πολύ μυαλό. Όλα τα ελληνικά κανάλια είναι κεντροαριστερά. Βγάλετε τώρα άκρη. Δεν υπάρχει κεντροαριστερά για μένα, αλλά εντάξει. Πρέπει να πείτε είναι φιλοκυβερνητικά και εσείς λέτε είναι κεντροαριστερά. Όχι. Τα αντιπολιτευόμενα, ακούστε, το θέμα το σήκωσαν τα αντιπολιτευόμενα κανάλια πρώτα. Το Open, έτσι, και το Mega. Κυρίως το Mega. Το σήκωσαν και μετά το πήραν και οι άλλα αναγκαστικά, γιατί εκεί βγαίνει η κοινωνική οργή, ξέρετε. Ακούει ο άνθρωπος στο χωριό ότι ένας τύπος με κάποια χαρτιά, επειδή ήταν κολλητός του Μητσοτάκη από μικρό παιδί, έβρισκε δουλειές στο δημόσιο ή μετακλητός γινόταν τα παράθυρα, ενώ το δικό του το παιδί δεν μπορεί να βρει δουλειά στο σούπερ μάρκετ. Ή δεν έχει δουλειά στο χωράφι και τα προϊόντα πετάνε. Θέλω να πω ότι η κοινωνική αδικία ενόχλησε περισσότερο. Ήταν αντανακλαστικό. Επειδή μιλάτε για αντιπολίτευση, θέλω να δούμε λίγο πώς εξελίσσεται αυτή η επιστολή των 5, αυτό το μίνι αντάρτικο, διότι βγήκε στο ραδιόφωνο ο κύριος Παπάς, ένας εξ αυτών των βουλευτών, νεοδημοκρατών βουλευτών, διευκρινίζω, και τα έχω σε κανονικότητα στον κύριο Σκέρτσο, λέγοντας ότι ακόμη και για τον ΟΠΕΚΕΠΕ, που με βάση τη λειτουργία του επιτελικού κράτους είχε την ευθύνη για τον έλεγχο του ΟΠΕΚΕΠΕ ο κύριος Σκέρτσος, ότι δεν μπορεί να μην αναλαμβάνει, να μην έχει καμιά ευθύνη σε όλη αυτή την ιστορία. Θα σας ρωτήσω ξέχωρα για τον ΟΠΕΚΕΠΕ, αλλά θέλω λίγο να δούμε και αυτή τη μεγάλη ένταση στον εκνευρισμό που έχει η κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας. Ακούστε με. Πόσους βουλευτές έχει η Νέα Δημοκρατία?
Τώρα 156. Παίζει Βγάλτε 150. 5. Βγάλτε τους 5. Πόσοι μένουνε? Τι εννοείτε, δεν θα πάνε να ψηφίσουν τα νομοσχέδια? Όχι, άλλο σας λέω. 151. Αντάρτικο για Λαντζή με Θράσος και Δειλία ταυτόχρονα δεν γίνεται. Δεν μπορεί να το παίζει αντάρτης, αλλά να είστε μόνο 5, γιατί θα ακολουθήσουν κι άλλοι 5. Το 5 είναι ένας μαγικός αριθμός για τους 156. Το αντιλαμβανόμαστε αυτό. Οι άνθρωποι παίζουν με την νοημοσύνη μας. Ξέρετε, όταν βουλιάζει το καράβι, τα ποντίκια φεύγουν πρώτα. Εδώ όμως έχουμε το αντίστροφο. Τα ποντίκια θέλουν να παραμείνουν στο καράβι, αλλά απλά να αλλάξουν τον καπετάνιο τους. Είναι ντροπή και που το συζητάμε. Είναι λαγή κάποιον από τους μνηστήρες της ηγεσίας της Νέας Δημοκρατίας, λέτε? Να σας το πω διαφορετικά. Ψήφισαν αυτοί οι κύριοι 5 τα πάντα της Νέας Δημοκρατίας? Προφανώς. Δεν έχουν δικαίωμα για να ομιλούν. Έτσι. Συμμέτοχοι στο έγκλημα είναι όλοι τους. Τώρα οι 5 από τους 156 που γίνονται 151 που δεν χάνει τη δηλωμένη κυβέρνηση, αυτά πάντα πουν αλλού. Μόνο την ελληνική λύση δεν μπορούν να κοροϊδεύσουν οι κύριοι. Όλοι οι άλλοι κορόιδα είναι. Πιάστηκαν τώρα και λένε αντάρτικο. Τι αντάρτικο? Στημένη ιστορία είναι. Στημένη. Είτε αυτοί φοβούνται να κάνουν τη ρήξη και να πούν ρίχνουμε την κυβέρνηση, είτε 5 μαζεύτηκαν για να μην γίνονται 6, 7, 8, 10. Μισό λεπτό τώρα, γιατί με τσιγκλάτε και θα σας ρωτήσω ευθέως. Δεν θα δούμε ούτε μισό από τους σημερινούς βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας στα δικά σας ψηφοδέλτια όταν θα έρθουν οι εκλογές? Όχι. Κανέναν. Το έλεγα σήμερα στο Μέγκα, δεν ξέρω αν το ακούσετε, φαντάζομαι δεν προλάβατε το πρωί. Ήμουν καλεσμένος του κ. Χασαπόπουλου, με ρώτησαν και λέω ναι, πολλοί βουλευτές ήδη θέλουν να έρθουν σε εμάς. Δεν θέλουμε κανέναν. Από τη στιγμή που έκαναν την Ελλάδα έτσι, τσιφλίκι της Αγίας Οικογένειας, του κ. Μητσοτάκη και της υπόλοιπης ομάδος του, δεν δεχόμαστε κανέναν ενεργεία βουλευτή. Έχει και άλλα κόμματα. Σπάνε στον κύριο Σαμαρά, στο άλλο το Κομματίδιο. Έχουν να πάνε. Στέγη έχουν. Σε εμάς, στην ελληνική λύση, χωράει ο απλός Έλληνας πολίτης. Ο φτωχός. Ναι, μπορεί να πει ο αγρότης. Επειδή είστε από την ίδια καταγωγή, με άλλη αντίληψη των πραγμάτων, αλλά δεξιό κόμμα εσείς, μάλλον κεντροδεξιό η Νέα Δημοκρατία. Αν η Νέα Δημοκρατία είναι κεντροδεξιά, εγώ είμαι αριστερός τροτσκιστής. Δεν είναι τίποτα. Το μόνο που τους νοιάζει είναι οι δουλειές και οι business. Και για μένα το δεξιό και αριστερό, κύριε Πολύζο, είναι παραχυμένο πλέον ως έννοια. Είμαστε στον 21ο αιώνα. Έχει τελειώσει η ιστορία. Εδώ υπάρχουν οι φτωχοί και οι πλούσιοι. Πρέπει να διαλέξουν τα κόμματα με τους φτωχούς ή με τους πλούσιους. Εγώ διαλέγω την πλευρά από εδώ, τους φτωχούς. Είτε αριστερός, είτε δεξιός. Αν αγαπάς την Ελλάδα και θες πραγματικά να βοηθήσεις την πατρίδα και τα παιδιά σου, ανήκεις εδώ, στην Ελλάδα, στην ελληνική λύση. Αν είσαι ο χαδρεφιστής και κομματικός τέλεχος και κομματικό, να μην πω τίποτα άλλο, υποσύνολο, ανήκεις στην άλλη πλευρά, στην αριστερή. Από εδώ μερικές. Αριστερή για την εικόνα, για μένα το λέω έτσι, μην μπερδευτούν κάποιοι. Δεν υπάρχει αριστερά και δεξιά. Το ξεκαθαρίζω. Δεν είναι ιδεολειψίες του παρελθόντος. Εγώ δεν θα μείνω στο γράμμα και στον Βίτσο, κύριε Πολύζο. Το παιδί μου θα τα μάθει αυτά στην ιστορία και πρέπει να τα μάθει. Καλά, αλλά η πορεία. Ο κόσμος θέλει να ξέρει την ιδεολογική ταυτότητα ενός σχήματος πολιτικού. Κοιτάξτε, η Ελλάδα. Δηλαδή, πολλοί δεν αναρωτιούνται τώρα, η Καριστιανού τι ταυτότητα έχει ιδεολογική? Ξέρετε εσείς? Εννοώ για τον Τσίπρα, επειδή είναι σύσσωδη στο παιχνίδι. Τον ξέρουμε τον Τσίπρα. Θέλω να πω, δεν θα συστηθούμε τώρα με τον κύριο Τσίπρα. Τι είναι ο Τσίπρας, δεν κατάλαβα. Για πείτε μου εσείς τι ιδεολογία έχει. Εσείς πώς τον ορίζετε? Οπορτουνιστής. Δεν είναι πια αριστερός? Όχι, οπορτουνιστής. Πείτε όσους χαρακτηρισμούς θέλετε. Δεν είναι. Μισό λεπτό. Αλλά λέω ιδεολογικά που τον τοποθετείτε. Τώρα το να νομοθετήσεις υπέρ των τραπεζιτών και είσαι αριστερός. Δεν θα χάσουμε και την έννοια της λογικής. Να βγαίνει στα κόντρα της Παναγοπούλου και να δηλώσει αριστερός. Σε παρακαλώ, κύριε Πολύζο, αρχαία ανδραδείκνυση. Να προδίδεις τη Μακεδονία και να λες ότι είσαι πατριώτης. Αυτά δεν γίνονται στη δική μου λογική. Γι' αυτό και λέω δεν υπάρχει αριστερά και δεξιά. Υπάρχει μόνο η Ελλάδα. Τι σημαίνει η ελληνική λύση? Δεν θα στερήσω το δικαίωμα από κανέναν αριστερό πατριώτη να αγαπάει την Ελλάδα και να έρθει κοντά μας. Δεν θα στερήσω από έναν δεξιό, ακούστε, πατριώτη Έλληνα, ο οποίος είναι φτωχός αλλά ψηφίζει Νέα Δημοκρατία ή δεξιά γενικά, να έρθει κοντά μας. Δεν με ενδιαφέρουν εμένα αυτά. Με ενδιαφέρει το καλό της πατρίδος και των παιδιών μας, των εγγονών μας. Έχω μια κόρη 26-27 χρονών. Θα παντρευτεί, θα κάνει οικογένεια, θα έχει παιδιά. Τα εγγόνια μου. Τι θα αφήσω πίσω? Τι θα αφήσουμε πίσω στην πατρίδα αυτή? Και εγώ, να σου πω κάτι, και τώρα αύριο το πρωί σταματάω, κλείνω τα πάντα και πάω στο σπίτι μου, στη Βυζίτσα, όπως λέμε, στο πανέμορφο το μέρος. Κάθομαι εκεί και μια χαρά οικονομικά. Ζει και το δισέγγονό μου. Είμαι καλά επαγγελματικά και επιχειρηματικά. Δεν έχω πρόβλημα οικονομικό. Το κάνω γιατί το πιστεύω. Δηλαδή, τον ομό Μαγνησίας, αν τον είχα εγώ στα χέρια μου, θα τον είχα κάνει όχι Ριβιέρα. Πριγκιπάτο του Μονακό. Θα ντρεπόσουν να περάσει από τη Μαγνησία. Στο ομορφότερο μέρος της Ελλάδας μαζί με τη Χαλκιδική διαθέτουν δύο πλεονεκτήματα τρομακτικά. Αλλά είναι Βόρεια Ελλάδα.
Ποια είναι αυτά? Βουνό και θάλασσα, ρε παιδί. Πράσινο και γαλάζιο. Δεν υπάρχει ομορφότερος συνδυασμός. Κι όμως, για να πάω εγώ από το Βόλο, έχετε τον δήμαρχο, εκλεκτός άνθρωπος, εντάξει. Το μόνο που πρέπει να κάνει είναι να παλέψει να γίνει ένας δρόμος επιτέλους για την περιοχή του. Αλλά είναι και άλλα πράγματα, κ. Μπέος. Πάμε στην ουσία της πολιτικής. Έπρεπε να γεμίσει με δρόμους όλο το Πήλιο. Να ενωθώ το Πήλιο με τη θάλασσα. Για να μπορώ να κάνω και τελεφερική αν χρειαστεί. Δηλαδή, το έχουν οι Ιταλοί, δεν μπορώ να το κάνω εγώ. Αλλά είπαμε, για την εικόνα τους ενδιαφέρονται, για τα παρτέρια και τα λουλουδάκια και όχι για την ουσία της αναβάθμισης της ζωής των πολιτών και κυρίως της προσέλκυσης τουριστών. Δηλαδή, δεν μπορεί η Νέα Χίαλος να μην είναι για τσάρτερ, πίστες τσάρτερ συχνότερες να έρχονται εκεί και να πηγαίνουν. Τώρα στο διαγωνισμό βάλαν και το αεροδρόμιο, να δούμε πού θα πάει το αεροδρόμιο της Νέας Αγχιάλου. Καλά, ας σας βάλουν το τερματικό που θέλει και ο Μπέος, να γίνει κινητή βόμβα εκεί. Γιατί από ό,τι έμαθα είναι υπέρ του τερματικού ο κύριος Μπέος. Δεν είναι? Για το LNG λέτε? Ναι, τη φούσκα. Για την υποδομή. Το πρώτο που θα χτυπήσουν οι Τούρκοι αν χρειαστεί είναι αυτή η φούσκα. Για να γίνει παρανάλωμα όλο καλά, το έχουν την Αλεξανδρούπολη το Βόλο, θα χτυπήσουν πρώτο. Με τους πυράβλους χτυπάς, ακούστε, είναι γνωστό ότι χτυπάς δηληστήρια ή χτυπάς ενέργεια. Πού έχει ενέργεια? Ρεπιθούσα, Βόλο θέλουν, Θερμαϊκό και Αλεξανδρούπολη. Και γεια σας μετά. Τώρα όμως αυτό δεν είναι ένα υπερβολικό σενάριο όπως το βάζετε? Αυτό σημαίνει πολιτική. Στην πολιτική προβλέπεις το δυσάρεστο για να το αποτρέψεις. Γιατί είμαστε σε τέτοια κακή κατάσταση στα ελληνοτουρκικά που να λέμε αν χτυπήσουν οι Τούρκοι θα χτυπήσουν? Αν δείτε τα τουρκικά κανάλια τελευταία αρχίζει μια κλιμάκωση περίεργη και επικίνδυνη, η οποία με προβληματίζει ιδιαίτερα, γιατί η Τουρκία είναι στριμωγμένη στην υπόθεση της Μέσης Ανατολής, υπό την έννοια ότι και με το Ιράν δεν μπορεί να πάει και απέναντι στο Ιράν δεν μπορεί να πάει. Έχει το Ισραήλ, ζορίζονται οι Τούρκοι με τον Ερντογάν, είναι εκτός νηφώνος σε πολλές των περιπτώσεων. Έπαιξε ένα παιχνίδι με την Ουκρανία, αλλά και εκεί έχασε. Και φαίνεται ότι η διέξοδός τους είναι μια μικρή ένταση. Δεν ξέρω αν είναι ελεγχόμενη ή όχι, γιατί βολεύει και την κυβέρνηση μια τυχόν ένταση. Ξέρετε, όταν υπάρχει μια ένταση, συσπηρώνονται γύρω από τις κυβερνήσεις οι πολίτες, γιατί αναγκάζονται εκ των πραγμάτων. Αλλά φοβάμαι ένταση. Φοβάμαι. Μακάρι να κάνω λάθος, έτσι. Αλλά βλέπω ότι κλιμακώνει η τουρκική πλευρά συνεχώς και αδιαλείπτως. Για να μην τα ξεχνάμε αυτά. Ναι. Κλιμακώνει επειδή εμείς είμαστε με σταυρωμένα τα χέρια ή γιατί έτσι έχει συνηθίσει να κάνει? Όχι, κλιμακώνει και για το πρώτο που λέτε εσείς και για το δεύτερο που είπα εγώ στην αρχή, ότι δηλαδή είναι απομονωμένη από τις εξελίξεις στην ευρύτερη περιοχή. Μπορεί να έκανε ένα ντου εντός εισαγωγικών στη Συρία, μπορεί να φαίνεται ότι πέτυχε και τα πράγματα γεωστρατηγικά, γεωπολιτικά, δεν μπήκε στο ενεργειακό παιχνίδι όμως. Και τώρα που από ό,τι φαίνεται αποφασίστηκε η οδός Ινδία, Σαουδική Αραβία, Ισραήλ προς τη Μεσόγειο και όχι αυτή που ήθελε η Τουρκία, τον δρόμο του μεταξύ που θέλανε οι Κινέζοι, και απομονώνουν οι Αμερικανοί την Κίνα και την περνάνε σε ένα δεύτερο στάδιο, το μόνο που της απομένει είναι αυτή η διασύνδεση του οδικού άξονα να περάσει από την Τουρκία. Είναι πολύ σύνδετο το θέμα, αλλά βλέπετε η ελληνική λύση ξέρει πολλά περισσότερα από ό,τι ξέρει και να μην πω κανείς και ο πρωθυπουργός της χώρας. Για έλατε να πάμε, κύριε Πρόεδρε, στον ΟΠΕΚΕΠΕ, γιατί ξέρουμε ότι ακόμη έχει ουρά, έτσι. Ναι. Το δυστύχημα, θα το πω δημοσίως, είναι ότι μαζί με τα ξερά καίγονται και τα χλωρά. Αυτό που με ενόχλησε δεν είναι όλες οι περιπτώσεις ίδιες. Να το ξεκαθαρίσουμε λίγο μεταξύ μας. Αλλά εδώ η παθογένεια του συστήματος που εκμεταλλεύτηκε ο κ. Μητσοτάκης για να κάνει γαλάζια την Κρήτη και να ταέσει τις υπόλοιπες γαλάζιες ακρίδες, είτε στον νόμο Σερών κάποιοι ελάχιστοι νεοδημοκράτες, είτε σε άλλες περιοχές στην Κεντρική Μακεδονία, Θεσσαλία κτλ. Γιατί από τους 100 αγρότες κτηνοτρόφους αλείς μελισσοκόμους, οι 3-4 είναι βολεμένοι. Αυτά έχουν πάρει. Γιατί βλέπω κάποιους τύπους, για το πω δημοσίως, ακόμη και από την περιοχή, στην Μαγνησία, να φωνασκούν και να λαλιάζουν, αλλά είναι πρώτα νεοδημοκράτες και μετά είναι αλείς, κτηνοτρόφοι, γεωργοί και δεν ξέρω τι άλλο. Πρώτα Νέα Δημοκρατία. Και έχουν εξαφανιστεί οι περισσότεροι. Βγαίνει ένας Ανεστήρης Κακομοίρης, ένας από την Μαγνησία κτηνοτρόφος, βγήκε σήμερα, δεν ξέρω πώς τον άνθρωπο, πρώην κτηνοτρόφο, ένα ωραίο μουστάκι, έτσι, ωραίος κύριος που έχασε και 300 ζωντανά, δεν ξέρω πόσα έχασε και δεν αποζημιώθηκε. Οι υπόλοιποι τους θυμάστε? Εγώ θυμάμαι έναν από την Μαγνησία Αλιέ που φώναζε και ούρλιας. Πού πήγαν όλοι αυτοί? Τι έγιναν? Επιλύθηκαν τα προβλήματα της αλιείας? Όχι. Επιλύθηκαν τα προβλήματα της κτηνοτροφίας? Όχι. Επιλύθηκαν τα προβλήματα της μελισσοκομείας? Όχι. Συνεχίζουν να υπάρχουν. Μελισσοκομεία. Το καλοκαίρι θα μπορούν να πηγαίνουν οι άνθρωποι στα δάση μέσα για να μπορούν να πάρουν τα μελίσια τους. Γιατί έτσι θέλει η κυβέρνηση. Δεν μπορούν να πηγαίνουν από παραδρόμους στην Εθνική Οδό. Γιατί έτσι θέλει η κυβέρνηση. Να κοπεί και η μελισσοκομεία. Τα λέω για να καταλάβετε ότι τίποτα δεν κάνουμε. Και το πρόβλημα είναι οι κακοί, το τονίζω, οι κακοί αγρότες κτηνοτρόφοι αλείς μελισσοκόμοι που πάνω απ' όλα βάζουν το κόμμα, την ελληνική λύση π.χ. και όχι τη δουλειά τους.
Ίσως γιατί έχουν δρέψει καρπούς κατά το παρελθόν που μπορεί να μην ήταν και πολύ σύνομοι. Αλλά ο ΠΟΚΕΠΕ είναι η απόδειξη του ρυσφετιού. Η απόδειξη της παθογένειας της χώρας. Πάρτε και μην μιλάτε. 100 ευρώ, 100 ευρώ. Μα παράνομα είναι. Πάρτε τα 100 χιλιάρικα εσείς τώρα, μοιράστε τα μεταξύ σας και βρείτε τα μεταξύ σας. Αρκεί να μας ψηφίσετε. Πάντως η κυβέρνηση έδειξε ότι δεν το αντιμετωπίζει ως τόσο αμαρτωλό σύστημα. Μπορεί να μεταβίβασε την ευθύνη στην ΑΔΕ, αλλά ο κύριος Μαρινάκης στην επομένη της ψηφοφορίας στη Βουλή ανακοίνωσε την ένταξη στα ψηφοδέλτια των ανθρώπων που έγινε η άρση της ασυλίας. Δύο πράγματα, γιατί θέλω να είμαι ξεκάθαρος με τον ελληνικό λαό. Στη δική μας κυβέρνηση δεν θα χωράει υπουργός μικροβιολόγος στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Ούτε δημοσιογράφος. Γεωτεχνικός χωράει. Με αγρότες, κτηνοτρόφους, αλείς, μελισσοκόμους, συμβούλους. Αυτοί χωράνε. Στη δική μας κυβέρνηση δεν θα μετατοπίσουμε την ευθύνη από τον ΟΠΕΚΕΠΕ στην ΑΔΕ, αλλά θα βάλουμε τα ίδια άτομα που ήταν εμπλεκόμενα στον ΟΠΕΚΕΠΕ υπαλλήλους στην ΑΔΕ. Αυτό κάνανε, ξέρετε τι κάνανε. Μετέφεραν όλους τους υπαλλήλους από τον ΟΠΕΚΕΠΕ και τους πήγαν στην ΑΔΕ. Και η ΑΔΕ είναι οι ίδιοι υπάλληλοι που ήταν μολυσμένοι, το επιμολυσμένο δηλαδή στοιχείο του ΟΠΕΚΕΠΕ το μεταφέραν στην ΑΔΕ. Ποιο κοροϊδία έχουμε. Ακόμη και τώρα δεν πληρώνονται οι αγρότες, παιδιά. Ακόμη και τώρα υπάρχουν υπόλοιπα του 22 και του 23 να πληρωθούν άνθρωποι και πεθαίνουν στην πείνα. Δολοφονείται. Ακούστε, αυτό που όλοι φοβούνται και το λένε, ας πούμε, το είπε η Φοντερ Λάιεν, έχετε πείνα, μας είπε, και ενεργειακή κρίση. Ωραία. Όταν έχετε πείνα, τι κάνω? Στηρίζω τον αγρότη, τον μελισσοκόμο, τον αλλιέα και τον κτηνοτρόφο να μου φέρνουν κρέας, να μου φέρνουν γάλα, να μου φέρνουν μέλι, να μου φέρνουν τρόφιμα και να επιβιώσουν. Αυτοί λοιπόν δολοφονούν την περαιτέρω το πρωτογενή τομέα. Τα αυτονόητα σας λέω. Και το δεύτερο και σημαντικότερο, ποιος σας είπε ότι ο κλέφτης δηλώνει ένοχος όταν τον πιάσουν? Φωνάζει ο κλέφτης για να αποποιηθεί ο νοικοκύρης είναι εδώ. Όλοι αθώοι δηλώνουν. Καλά, μην τους καταδικάσουμε και όλα στους ανθρώπους. Εγώ αν τους καταδικάσω, κυκλοφορούν ελεύθεροι. Ο Φραπές που είναι? Πού είναι ο Φραπές, παιδιά? Πιάσαν 5-6, οι υπόλοιποι κυκλοφορούν ελεύθεροι. Σοβαρά μιλάμε τώρα. Ναι. Τώρα θα σας πω το αφελές και αυτό που συζητιέται συνέχεια. Το κουλουρά λοιπόν... στη Θεσσαλονίκη, αγαπητέ μου φίλε, ένας κουλουράς στη Θεσσαλονίκη πουλούσε κουλούρια χωρίς άδεια και χωρίς να κόβει απόδειξη. Τον περάσαν αυτόφορο και έφαγε 16 μήνες φυλακή και πρόστιμο 20.000 ευρώ. Τον τύπο με τα 100 χιλιάρικα παράνομη επιδότηση τον έχουμε να κυκλοφορεί έξω. Τι συζητάμε τώρα? Μα εδώ στείλαν 20 τόσες μέρες φυλακή την καθαρίστρια που είπε ότι τέλειωσε το δημοτικό και δεν το είχε τελειώσει. Ωραιότατα. Το είπατε μόνοι σας. Λοιπόν, δεν φτιάχνεις κράτος έτσι. Ελάτε όμως να μου απαντήσετε στο αφελές και αυτό που συζητιέται παντού. Ας συμφωνήσουμε ότι η Νέα Δημοκρατία, η κυβέρνηση, τα έχει πάει χάλια παντού. Γιατί είναι πρώτη? Γιατί δεν έχει κατακριμνιστεί? Γιατί δεν έχει αναδειχθεί ο Βελόπουλος? Δύο πράγματα. Ναι. Θα μου επιτρέψετε να μην σχολιάσω τις δημοσκοπήσεις, γιατί ποτέ δεν τις σχολίασα. Ποτέ. Και δεύτερον, θα μου επιτρέψετε να κάνω και ένα σχόλιο για τον κύριο Μπέο. Να κάνω ένα σχόλιο για τον Δήμαρχο Βόλου, κύριο Μπέο, ακούστε με ένα λεπτό, ο οποίος μάλλον δεν γνωρίζει πώς γίνονται οι κοινοβουλευτικές διαδικασίες. Μας ήρθε μια καταγγελία από έναν εξοραϊστικό σύλλογο, δεν ξέρω τι είναι. Το μόνο που πρέπει να κάνουμε εμείς, να κάνουμε ερώτηση στο Υπουργείο. Την καταθέσαμε και από κάτω ο κύριος Δήμαρχος έγραψε το εξής αμίμητο. Αν δεν ξέρω ο Βελόπουλος, θα αφήσει εξοραϊστικούς συλλόγους και ας έρθω να τον ενημερώσω εγώ τα προβλήματα του Βόλου. Σοβαρά. Έτσι, πραγματικά σοβαρά τώρα. Είμαστε σοβαροί. Εντάξει. Δεν φταίω εγώ. Σταματώ εδώ. Δεν φταίω εγώ, κύριε Πολύζο. Δεν έχετε ποτέ συναντηθεί, δηλαδή έχετε συναντηθεί θεσμικά? Όχι, εννοώ να έχετε συναντηθεί θεσμικά και να πείτε δεν ταιριάζουμε. Όχι. Ο ένας κοιτάει Δύση, ο άλλος Ανατολή. Γιατί δεν θέλω. Ας πω γιατί δεν θέλω. Γενικά δεν πηγαίνω σε δημάρχους και περιφερειάρχες. Όχι τον κύριο Μπέο μόνο, πιστεύω έτσι. Γενικά δεν πηγαίνω. Αφού οι άνθρωποι εξελέγησαν με τη Νέα Δημοκρατία, ξέρω ποιος είναι. Με Νέα Δημοκρατία δεν εξελέγει ο κύριος Μπέος. Δεν είναι κολλητός του Άδωνη Γεωργιάδη, δικός μου κολλητός είναι. Όταν είσαι ο κολλητός του Αδόνιδος, του μεγαλύτερου κολοτούμπα της γης, που άλλα λέει, θυμάμαι, έλεγε, σας είχε υποσχεθεί εσάς να γίνουν εκεί τα πρωτά, πώς λέγονται, τα υδροπλάνα. Έγιναν. Από το 19 μας έλεγε, από το 19 μας έλεγε κάθε χρόνο θα έχουμε υδροπλάνα. Πού είναι τα υδροπλάνα, ρε παιδιά? Εδώ τα υδροπλάνα, εκεί τα υδροπλάνα γίνανε αεροπλάνα. Δηλαδή, όταν έχεις κολλητό αυτόν τον υπουργό, ο οποίος έχει κι άλλα πίσω του πολλά, δεν μπορώ εγώ να πηγαίνω να συζητήσω από τον κύριο τι. Τα βλέπω και μόνος μου, τα περνάω από τον Βόλο. Βλέπω τι γίνεται. Τι εννοείται κι άλλα πολλά?
Δούλητσες κάνει στον δρόμο καθαρή κτλ. Και μπράβο του, αυτό θα το πιστώνω, αλλά δεν έχει αλλάξει και ο Βόλος. Όπως τον ήξερα, έτσι είναι. Μάλιστα. Εγώ θα περίμενα δηλαδή να απαιτήσει από το φίλο του Γεωργιάδη και από την κυβέρνηση που στηρίζει, εν πάση περιπτώσει, να γίνει ο δρόμος από το Βόλο μέχρι το Τρίκερι. Να δοθούν κονδύλια για να γίνει ο δρόμος αυτός. Και σιγά σιγά γίνουν και κάθε οδή. Να το κάνει σημαία. Αυτό σημαίνει, ακούστε, αυτό σημαίνει εξωστρέφεια του Βόλου και της Μαγνησίας συνολικά, για να μπορεί ο Θεσσαλονικός να πάει μέχρι το Τρίκερο όποτε θέλει. Εδώ, κύριε Πολύζο, τι συζητάμε. Καλά, θα πει εκτός διοικητικών ορίων, θέλω να πω, εντάξει. Δεν είναι έτσι. Είναι, ο άνθρωπος είναι και σύμβολο για τη Μαγνησία. Μην κοροϊδευόμαστε. Είναι ένα σύμβολο της Μαγνησίας. Θέλουμε, δεν θέλουμε. Μας αρέσει, δεν μας αρέσει. Εδώ πηγαίνουν και ξυλώνουν τα τρεποζοκρασίματα από την Αγριά, από το Τρίκερι, από το Μανόλο. Γνωστές περιοχές του Σαββαταβέρνες παίρνουν τα τραπεζοκαθίσματα, η κτηματική υπηρεσία για να μην κάνουν ένα μωροκάματο οι άνθρωποι από τον Ιούνιο με τον Αύγουστο-Σεπτέμβριο. Το λέω στη Βουλή, μου λέει ο Υπουργός θα το δω, τι να δεις, του λέω. Θα τους κλείσετε όλους. Είναι σωμηρία 3 χρόνια τώρα οι άνθρωποι, έτσι. Και πού είναι οι δήμαρχοι, πάμε στην τρίτη χρονιά. Πού είναι οι δήμαρχοι που στηρίζουν τη Νέα Δημοκρατία να κατέβουν στην Αθήνα στον Υπουργό? Μια τροπολογία είναι. Μια αρρύθμιση είναι. Διασταλτική ερμηνεία του νόμου την αλλάζουμε και την τελειώνουμε. Ούτε αυτά κάνουν, αγαπητέ κύριε Πολύζο. Ούτε αυτά κάνουν. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή αντάμωση και πάλι. Πιστώνω το ότι είναι πεντακάθαρη πόλη, για να μην νομίζω για δικό το δήμαρχό σας. Εξαιρετική. Αλλά υπάρχουν πολλά άλλα στον καθενό μας την προσωπικότητα. Και στη δική μου και στη δική του και σε όλο μας. Και στη δική σας, κύριε Πολύζο, υπάρχουν πολλά άλλα. Να είστε καλά.